οι περισσότεροι γραμματίζονταν. Δεν υπήρχε πόντια μάνα που να μην σπρώχνει, γονιός θα έλεγα, και μάνα και πατέρας, αλλά πιο πολύ η μάνα, που να μην σπρώχνει τα παιδιά της να προχωρήσουν περισσότερο από αυτό που ήταν. Εγώ χαρακτηριστικά μπορώ να σας πω, αν μου διαθέσετε χρόνο, είναι μια ιστορία τόσο διδακτική και είναι, είπαμε κάποτε με την αδερφή μου στη μάνα μας, τη Σοφία, ότι δεν πειράζει μάμα, αν δεν μάθαμε γράμματα θα πάμε να δουλέψουμε στα χωράφια στο χωριό. Και μας έκανε το εξής μάθημα ζωής. Είχαμε τότε και Σαββάτου μάθημα και την Κυριακή πρωί-πρωί, επειδή τα χωράφια ήταν σε ένα διπλανό χωριό, το Νεοχωράκι, μας λέει θα σηκωθείτε, να πάμε στο χωριό, έχουμε να μαζέψουμε φακί, να χτυπίζουμε τη φακί, είπε. Η φακί γίνεται, αν δεν το ξέρετε, ένας θάμνος, επάνω βγάζει τα ανθάκια και δημιουργεί τη φακί και όταν είναι να την βγάλουν, την ξεριζώνουν, τη χτυπάνε το θάμνο όλο κάπου, έχουν κάτω ένα στροσίδι και μαζεύουν από εκεί τη φακί και μετά την καθαρίζουν κτλ. Λοιπόν, σηκωθήκαμε να πάμε κι εμείς με τη μάμα να χτυπήσουμε τη φακί. Περπατήσαμε 15 χιλιόμετρα, γιατί τότε συγκοινωνίες δεν υπήρχαν. Φτάσαμε στο χωράφι. Εγώ ήμουνα γύρω στα 13, η αδερφή μου ήταν γύρω στα 17 και μας λέει ξεκινάμε. Αρχίσαμε να χτυπίζουμε, εγώ χτούψα μια ώρα, μια μισή ώρα, κουράστηκα. Λέω μάμα, δεν μπορώ άλλο. Λέει δέβα και κάσινε ήταν ένα δέντρο. Δέβα συνεβόραν να αναπαέσει. Εγώ πήγα, κάθισα στη σκιά. Η Βίκα ήταν μεγαλύτερη από μένα, άντεξε 2-3 ώρες δούλεψε. Μετά από λίγο της είπε μάμα και μπορώ άλλο. Έλεγε δέβα που λόγω και εσύ με τη Χρυσαβούλα γκάθηκα και κάσινεβόραν. Και η μάμα συνέχισε, έβγαλε, ξερίζωσε την αυτή, χτύπησε την φακή, μάζεψε τέλος πάντων, τα μάζεψε σε ένα τσουβάλι, τα πήγαμε σε έναν φίλο, γιατί δεν είχαμε σπίτι στο χωριό, και πήραμε το δρόμο πάλι και ξεκινήσαμε περπατώντας 15 χιλιόμετρα να έρθουμε στη Φλόριντα στο σπίτι μας. Όταν φτάσαμε στο σπίτι, μας είπε, ο σήμερα εγάνεψε τεντό θα υπή γεωργία, άρα το θα είναι η ζωή. Ή θα κάθεστε με το βιβλίο Σασέρ, καμία κιθαρούζα Σασέρα σου, ή θα ζείτε να έτσι. Εγώ τώρα εγέρασα και το βιβλίο ακόμα και ρούξε ασασέρε και λέω πάντα αυτό ήταν ένα μάθημα ζωής που έλαβα από την μάνα μου. Μετά τη Φλόρινα διορίστηκα στον Ευρωκόπιο. Εκεί έμεινα 10 χρόνια και ύστερα κατέβηκα στην Παλαιά Φώκια Αττικής και συνεχεία ήρθα στο Ελληνικό. Στο Ελληνικό έμεινα 13 χρόνια στα σούρμπενα του Ελληνικού, όπου ήταν οι περισσότεροι κάτοικοι πόντοι που είχαν έρθει από τα σούρμπενα του πόντου. Είχαν ένα εξαιρετικό σύλλογο, ο οποίος λειτουργούσε και λειτουργεί από το 1924. Εδώ διατηρούν ένα έθιμο, το οποίο έχω κάνει έρευνα και βρήκα ότι είναι η μέρα των χύτρων των αρχαίων Ελλήνων και διατηρούν την επίσκεψη στους τάφους, πλένουν τους τάφους από την προηγούμενη μέρα και την ημέρα αυτή εδώ γίνεται του Θωμά, στον Πόντο γίνονταν τη δεύτερη μέρα του Πάσχα. Πηγαίνουν να βρούνε τις αναστημένες ψυχές, στην αρχαιότητα ήταν η μέρα των χύτρων
ένα τριήμερο εορταστικό. Η πρώτη μέρα άνοιγαν τα βαρέλια και με τα κρασιά και πίνανε. Η δεύτερη ήταν η παρέλαση του Διονύσου. Η τρίτη μέρα ήταν αφιερωμένη στους νεκρούς και στο βιβλίο μέσα, σαν ταφεία, έχω και αρχαία ελληνικά αγγεία, όπου οι αρχαίες Ελληνίδες πάνε με τα κάνιστρα των προσφορών στους τάφους. Εδώ λοιπόν στα Σούρμενα είχαν αυτόν τον σύλλογο, ο οποίος κρατούσε και εξακολουθεί μέχρι σήμερα να κρατεί το έθιμο αυτό του ταφικού εθήμου, και η πρώτη γενιά που είχε έρθει είχε εξαιρετικούς χορευτές. Μεταξύ αυτών ήτανε πολλοί, εγώ θα σας πω για έναν, τον Κωνσταντινίδη, ο οποίος όταν πήγανε στην Αγγλία, πήγε το συγκρότημα προσκεκλημένο στην Αγγλία, άφησε άφωνους, άκουγα, το πλήθος που τον παρακολουθούσε, με τον εξαιρετικό τρόπο με τον οποίο χόρευε τη σέρα. Αυτός ήτανε, εδίδασκε μετά στα παιδιά, αλλά πολύ νωρίς ανέλαβε ένα νέο παιδί, ο Γιώργος Σαραφίδης, ο οποίος επί χρόνια τώρα διδάσκει, είναι ένας εξαιρετικός χορευτής και ο ίδιος, και έχει κάνει ένα συγκρότημα με 200 παιδιά, σε διάφορες ηλικίες βέβαια, και έχει προσφέρει και εξακολουθεί να προσφέρει εξαιρετικό έργο στο Σύλλογο και στον ποντιακό χώρο. Το χαρακτηριστικό του ελληνικού είναι ότι μέσω του συλλόγου αυτού έχει διατηρηθεί, αν και στην Αθήνα, και αν και το ελληνικό κατοικήθηκε από άλλους, πολλούς Κρήτες, πολλούς Μικονιάτες, νησιώτες, διάφορους. Εντούτοις το πετσάτ που λένε μετέρ, τη σφραγίδα, την βάζει το ποντιακό στοιχείο στον χώρο, και μέχρι τώρα που ακόμα περισσότεροι έχουν έρθει, διότι έχει ένα εξαιρετικό κλίμα το ελληνικό και διότι διατηρούνται πάρα πολλά από τα παλαιά έθιμα που δένουνε τον κόσμο. Ξέρετε, όταν γίνεται ένας γάμος στα Σούρμενα, είναι ποντιακός γάμος εννοώ, είναι ας πούμε ένα γεγονός κοινωνικό στο οποίο θα πάνε όλοι οι Σουρμενίτες οι παλιοί. Στην κηδεία, εκεί κι αν είναι η συμμετοχή όλων. Και όταν σας λέω πλέον όλων, δεν εννοώ μόνο τους μεγάλους, γιατί οι περισσότεροι έχουν φύγει από αυτούς. Εννοώ τα παιδιά τους και εννοώ και τα εγγόνια τους. Αν δείτε πώς χορεύουν τα παιδιά στο σύλλογο, εκεί θα καταλάβετε τι σημαντικό πράγμα έχει πετύχει ο Σύλλογος Ποντίων Σουρμένων, η Ένωση Ποντίων Σουρμένων εδώ στα Σούρμενα Ελληνικού.